Απλά κοινό που βρίσκω πάρα πολλά ειρωνικό είναι πρώτον ότι μάθαμε να μην το συζητούμε, είναι τεράστιο no-go. Και αν το συζητήσεις πρέπει να το πάρεις πάρα πολλά λαγίως και λεπτός. Και δεύτερον, η παχυσαρκία είναι η μόνη διαταραχή που φαίνεται. Ναι, Πάρα πολλοί άνθρωποι δεν έχουν έλεγχο στη ζωή τους, αν εν τούτος ο λόγος που θα παχυσαρκός, by the way, και δεν φαίνεται. Έχει ανθρώπους που είναι θυσμένοι στον τζόγο, έχει ανθρώπους που είναι θυσμένοι στην τοξικότητα, έχει ανθρώπους που είναι θυσμένοι στο αλκοόλ. Δεν θα το δεις, δεν φαίνεται. Πολλοί παχυσαρκοί άνθρωποι δεν σημαίνει ότι έχουν κάτι πάρα πολλά λάθος μες στον εγκέφαλο τους που μεταφράζεται σε παχυσαρκία. Πολλοί άνθρωποι έχουν κάτι πάρα πολλά λάθος μες στον εγκέφαλο τους. Απλά εμάς φαίνεται. Ναι, δεν μεταφράζεται σε όλους σε παχυσαρκία. Και βλέπω το πάρα πολλά αστείο το πράγμα. Εξίσου αστείο είναι το. Ξέρεις πώς να χάσεις κιλά. Κλείς το στόμα σου. Wow. Δεν το σκεφτήκα ποτέ. Δεν σκεφτήκα ποτέ να κάνω μια διατροφή. Δεν σκεφτήκα ποτέ να πάω γυμναστήριο. Άνοιξες μου πύλες μες στον εγκέφαλο μου που δεν ήξερα ότι υπήρχαν.